Σε υψηλούς τόνους απάντησε σε όσους αμφισβητούν την πρόοδο των εργασιών του Μετρό Θεσσαλονίκης ο πρόεδρος της Αττικό Μετρό Γιάννης Μιλόπουλος. Ο κ. Μιλόπουλος έκανε λόγο για παραπληροφόρηση, ψέματα και ανίκιες επιθέσεις που δέχεται η διοίκηση της εταιρείας από όσους ευθύνονται, όπως είπε, για το γεγονός ότι το μετρό είχε γίνει ανέκδοτο. Τις τελευταίες μέρες, λοιπόν, διαπιστώνουμε ότι επιχειρείται μια ενορχιστρωμένη προσπάθεια από το παλαιοκομματικό κατεστημένο της Θεσσαλονίκης να αμφισβητήσει την πρόοδο που σημειώνουν σήμερα τα έργα του μετρό. Πρόκειται για αυτούς οι οποίοι είναι υπεύθυνοι που το μετρό έγινε ανέκδοτο, πρόκειται για αυτούς που είναι υπεύθυνοι που η Θεσσαλονίκη έγινε πρωτεύουσα της φτώχειας, έγινε πρωτεύουσα της ανεργίας και έγινε πρωτεύουσα και της λαμαρίνας. Χωρίς να τους κατονομάσει, ο κ. Μιλόπουλος απάντησε στις ανακοινώσεις που εξέδωσε ο πρώην Γενικός Γραμματέας Δημοσίων Έργων Στράτος Σιμόπουλος, καθώς και στη δυσαρέσκεια που εξέφρασε ο πρόεδρος του Επαγγελματικού Επιμελητηρίου Μιχάλης Ζορπίδης για την απουσία του κ. Μιλόπουλου από την πρόσφατη συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Επιμελητηρίου. Θα πω λοιπόν σε αυτούς που μιλούν για καθυστερημένη ολοκλήρωση της Βενιζέλου σε σχέση με το υπόλοιπο έργο και αυτούς που μιλούν για κουτσουρεμένο δίθεν έργο ότι θυμίζουν τον Πατροκτόνο. Που ζητά την επιοίκεια του δικαστηρίου, επικαλούμενος την ορφάνια του. Η απάντηση στην παραπληροφόρηση, στα ψέματα και στις ανίκιες επιθέσεις τους είναι τα έργα μας. Ο κ. Μιλόπουλος ρωτήθηκε σχετικά και με τις προτάσεις που κατατίθενται στο πλαίσιο της διαβούλευσης για την επέκταση του μετρό στη Δυτική Θεσσαλονίκη. Αναφερόμενος στα αιτήματα για επέκταση της γραμμής προς το Ωραιόκαστρο, κάλυψη του σταθμού των Κτέλ Μακεδονία αλλά και ένταξη της περιοχής της Σύνδου στο δίκτυο του μετρό, ο κ. Μιλόπουλος σημείωσε ότι όλα τα αιτήματα εξετάζονται. Κινδυνεύουμε εντάσσοντας περισσότερες περιοχές και μεγαλώνοντας τον προϋπολογισμό του έργου να το κάνουμε να μην είναι ελκυστικό για χρηματοδότηση. Άρα να μας πιάσει ένας μαξιμαλισμός, να θέλουμε να πάει το μετρό παντού στη Θεσσαλονίκη, να διονγκώσουμε το έργο και τελικά τα ευρωπαϊκά ταμεία και οι τράπεζες οι ευρωπαϊκές που, από τις οποίες διεκδικούμε χρηματοδότηση να μην το χρηματοδοτήσουν. Τις συγκεκριμένες δηλώσεις έκανε ο κ. Μιλόπουλος στη διάρκεια παρουσίασης της συνεργασίας της Αττικό Μετρό με την Εταιρεία Λογοτεχνών Θεσσαλονίκης. Η συνεργασία μετράει ήδη έναν χρόνο και στο πλαίσιο αυτής από σήμερα κοσμεί τον Γερανό στο σταθμό Συντριβάνη πανώ με στίχους του ποιητή Κλήτου Κύρου με αφορμή τη 15η έκθεση βιβλίου. Όταν βλέπεις μια πόλη να έχει γερανούς και να φτιάχνει ένα μετρό, αυτό είναι ποιήση. Και εκεί θέλουμε να συνεργαστούμε χωρίς να ζητάμε λεφτά, χωρίς να ζητάμε επιδοτήσεις, με απλά πράγματα. Θα δούμε σταθμούς με στίχους, θα δούμε σταθμούς με έργα ζωγραφικής, θα δούμε σταθμούς με αναφορές σε ζωή Ελλήνων Θεσσαλονικαίων λογοτεχνών, ποιητών κτλ. Θα δούμε προβολές σε σταθμούς, θα δούμε δηλαδή σταθμούς οι οποίοι καθημερινά θα είναι μια ζωντανή πολιτιστική πραγματικότητα, γιατί ο πολιτισμός είναι ένα πράγμα ζωντανό. Στο μεταξύ, κατά τη διάρκεια της 15ης Διεθνούς Έκθεσης Βιβλίου στους χώρους της ΔΕΘ, θα φιλοξενηθεί έκθεση φωτογραφίας των αρχαιολογικών ευρημάτων που αποκαλύφθηκαν κατά τη διάρκεια των εργασιών του μετρό.